Ποιος Άγγλος πρίγκιπας ρε? Αυτός είναι ο γιος του Τσάρλι. Λένε ότι η Τζόι όταν ήταν κοριτσάκι έφερε στον κόσμο ένα παιδί, ένα δικό σου παιδί, ένα αγόρι. Και στο πήρες και το πέταξε στα σκουπίδια. Αληθεύει αυτό, Τσάρλι Μπόι? Του άρεσε το μπανιστήρι, εγώ έτσι κατάλαβα. Του άρεσε να βλέπει. Τον είχαν βάλει στη μέση τα κορίτσια και τον κοροντεύανε. Ξέρεις τι λέγανε γι' αυτόν? Ότι ήταν ο γιος σου Τσάρλι. Δεν πρόκειται να κουνήσεις ούτε το μικρό σου δαχτυλάκι. Εμείς θα την κάνουμε τη δουλειά. Εσύ δεν κάνεις τίποτα. Να θυμηθείτε που σας το λέω. Όλα θα γίνουν Αμέρικα. Παντού θα είναι Αμέρικα. Και θα είναι πολύ καλύτερο. Τι λες ρε κακομοίρη? Με τις μαούνες και τα ψάρια και 5-10 πουτάνα στο μαγαζί αμόστρα. Και έτσι θέλετε να κάνετε λεφτά? Δηλαδή τι θέλεις από μένα ρε Τόνι? Να γίνω παποράκι? Αυτό θέλεις? Τώρα κάνω κουμάντο εγώ. Δεν γουστάρω να σου κάνω όλα τα χατήρια. Τι θέλω να πει ρε μουνί? Πάτηνα! Έλα ρίξε, τι κολώνεις ρε. Ρίξε! Πρέπει τη γυναίκα μου, κατάλαβες? Η γυναίκα μου! Κλάστε τον ρε το μαλάκα τον Αμερικάνο. Ακούγανε Τσάρλι the Greek και κλάνανε Μέντες. Να σου πω κάτι. Εγώ εσένα σε έχω σαν παιδί μου.